Ναι, τελείωσε το καλοκαίρι και έχει έρθει ο Σεπτέμβριος. Και μαζί με το Σεπτέμβριο ανοίγουν και τα σχολεία. Το ξέρω ότι είναι μια πολύ αγχωτική και βασανιστική περίοδο, όμως πάντα θα τα θυμόσαστε σαν τα καλύτερα χρόνια της ζωής σας. Οπότε προσπαθήστε εσείς, ειδικά που είστε στην τρίτη ηλικίου, να περάσετε καλά τώρα με φίλους, να κάνετε εκδρομές και να έχετε ευχάριστες αναμνήσεις, να θυμόσαστε για πάντα. Προσωπικά στο σχολείο μέχρι και την πρώτη ηλικίου πειραματιζόμουν πολύ με το μακιγιάζ. Έβαζα, ας πούμε, μία μπλε σκιά σε όλο μου το μάτι, έντονο μαύρο μολύβι και στο κάτω βλέφαρο και στο πάνω βλέφαρο. Και ήταν σαν ένα στυλ gothic. Όμως μετά από εκεί και πέρα ξεσκόμουν περισσότερο με το μακιγιάζ και είδα τι ταιριάζει στο πρόσωπό μου και ότι το φυσικό μακιγιάζ πάντα είναι και αυτό που είναι καλύτερο, ειδικά για τις πρωινές ώρες ή το σχολείο. Επίσης είχα πρόβλημα με τα σπυράκια, όπως και πολλά κορίτσια σε αυτήν την ηλικία έχουν πρόβλημα με ακμή. Μην ανησυχείτε, θα περάσει και αν κάνετε τα σωστά βήματα και δεν επιβαρύνετε το πρόσωπό σας με πολύ μακιγιάζ και πολύ make-up και φράζετε τους πόρους, θα έχετε πολύ γρηγορότερα αποτελέσματα από το να βάζετε συνέχεια make-up για να καλύπτετε τα σημάδια σας. Οπότε για μένα πρώτο βήμα, αφού ξυπνήσετε το πρωί, φάτε πρωινό, πλύνετε τα δόντια ή κάνετε επανάληψη ή κάποιο διαγωνισμό που γράφετε, αλλά δεν θέλω να το θυμάμαι αυτό, εφαρμόζετε μία κρέμα BB ή μία ενυδατική με χρώμα. Εγώ συγκεκριμένα έχω μία ενυδατική εδώ που είναι από ένα βιολογικό μαγαζί, δηλαδή είναι με βιολογικά συστατικά, από την εταιρεία Lavera. Οπότε το απλώνουμε αυτό σε όλο το πρόσωπο σαν βάση. Αφού το απλώσουμε αυτό παντού στο πρόσωπο για να έχουμε ένα ομοιόμορφο χρώμα, στόχος μας είναι να καλύψουμε οποιαδήποτε σημάδια μπορεί να έχουμε ή σπυράκια που έχουν βγει εκείνη την ημέρα. Και δεν θέλουμε να πάρουμε ένα πολύ βαρύ make-up για να το αλείψουμε σε όλο το πρόσωπο για να καλύψουμε αυτά τα σημάδια. Είναι προτιμότερο λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε ένα concealer και να το εφαρμόσουμε τοπικά όπου έχουμε σημάδια παρά να γεμίσουμε τους πόρους και να δημιουργήσουμε και άλλα σπυράκια. Οπότε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό από τη MAC που είναι το Studio Finish Concealer. Όμως εγώ θα χρησιμοποιήσω το Erase Paste από την Benefit. Και είναι σημαντικό το χρώμα αυτό να είναι ακριβώς ίδιο με το χρώμα του δέρματός σου. Να μην είναι δηλαδή αυτό το concealer που θα έβαζες κάτω από τα μάτια που είναι ένα τόνο πιο ανοιχτό. Καλύπτουμε λοιπόν κοκκινίλες και σημαδάκια. Και λόγω της έλλειψης ύπνου από το διάβασμα, καλύπτουμε τους μαύρους κύκλους που μπορεί να έχουμε με ένα πιο νυχτόχρωμο κονσίλερ. Αν η κρέμα που χρησιμοποιήσατε δεν στεγνώνει ματ, μπορείτε να εφαρμόσετε και μία πούδρα από πάνω, όμως εγώ θα πάω κατευθείαν στο ρούζ για να μου δώσει λίγο χρώμα στα μάγουλα. Και διαλέγω ένα πολύ ανοιχτόχρωμο ρούζ. Αυτό είναι ένα ροδακινή χρώμα, το Peaches από τη MAC, και το βάζω μόνο στα μήλα του προσώπου μου. Τα μήλα τα βρίσκεται, μα χαμογελάστε λίγο. Και είναι απλά μία φυσική απόχρωση στο πρόσωπο. Το πιο σημαντικό βήμα νομίζω είναι να γεμίσουμε τα φρύδια μας. Αυτό, πιστέψτε με, άμα το κάνετε θα αλλάξει όλη η όψη του προσώπου σας. Το κάνουμε λοιπόν με μία καφέ σκιά που να ταιριάζει με το χρώμα των μαλλιών μας και ένα μικρό πινελάκι και γεμίζουμε ελαφρά με μικρές κινήσεις το φρύδι. Προσπαθούμε να μιμηθούμε δηλαδή τις τρίχες του φρυδιού, οπότε κάνουμε μικρές κοφτές κινήσεις. Με την ίδια σκιά και το ίδιο πινέλο, τραβάμε μια γραμμή πολύ κοντά στις βλεφαρίδες μας στις πάνω. Αυτό το κάνουμε στη θέση του eyeliner για να μην έχει τόσο έντονο και δυνατό αποτέλεσμα. Φαίνεται πιο φυσικό. Μετά, το μόνο που χρειαζόμαστε είναι μια μάσκαρα. Δεν υπάρχει λόγος να βάζετε πολύ έντονα χρώματα ή σκιές στα βλέφαρα. Πιστέψτε με, μπορείτε να βαφώσετε και να τρελαθείτε με τα χρώματα μετά το σχολείο όσο θέλετε. Έχετε μια ολόκληρη ζωή μπροστά σας. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τη μάσκαρα. Τέλος, βάζετε και μια ενυδατική για τα χείλη ή ένα gloss σε πολύ απαλό χρώμα.
έτοιμες. Να σας ευχηθώ να έχετε μια πολύ καλή σχολική χρονιά, να περάσετε τέλεια και να αριστεύσετε σε όλα τα μαθήματα. Σας φιλώ!